Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, βρισκόμαστε στο ενωσιακό γήπεδο και αυτά είναι τα αποδυτήρια του νέου ενωσιακού γήπεδου, το οποίο έχει γίνει στο Τσάιρι. Θα σας κάνουμε μία ξενάγηση σιγά σιγά. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν εδώ από το ενωσιακό. Το πατάμε αυτή τη στιγμή. Πραγματικά είναι τεράστιος ο χώρος. Ένα κανονικό γήπεδο διαστάσεων. Και βλέπω ότι έχει και κίτρινες γραμμές, όπου βέβαια θα μας εξηγήσουν τι είναι αυτές οι κίτρινες γραμμές στη συνέχεια. Είμαστε μέσα στο ενωσιακό γήπεδο. Βλέπετε ότι έχει ξεκινήσει να γίνεται η περίφραξη. Εδώ γίνονται και εργασίες, όπου θα τοποθετηθεί η χαλαζιακή άμμος και από πάνω το καουτσούκ, για να μπορέσει βέβαια να ολοκληρωθεί το γήπεδο και να είναι έτοιμο προς χρήση στα τέλη Απριλίου. Αυτό είναι το νέο ενωσιακό γήπεδο της Ένωσης Ποδοσφαιρικών Σωματείων Δωδεκανήσου. Και βέβαια βρισκόμαστε μέσα σε αυτό, το πατάμε και πραγματικά πρέπει να σας πω ότι είναι τεράστιο. Όταν ήταν χώμα δεν μπορούσαμε να καταλάβουμε το μέγεθος του γηπέδου, αλλά τώρα που είμαστε μέσα, ένα πολύ αξιοπρεπέστατο γήπεδο σε έναν εξαιρετικά πολύ καλά διαμορφωμένο χώρο και με τις εργασίες να συνεχίζονται πυρετωδώς. Θα πάμε και στη γωνία του κόρνερ, όχι βέβαια για να τραβήξουμε κόρνερ, αλλά για να σας δείξουμε ακριβώς το μέγεθος του ενωσιακού γηπέδου. Μπράβο στους ανθρώπους της Ένωσης, στον πρόεδρο, στα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου, που κατάφεραν να ολοκληρώσουν ένα όνειρο που είχε ξεκινήσει πριν από πάρα πολλά χρόνια. Εδώ λοιπόν βλέπετε το ενωσιακό γήπεδο, το νέο ενωσιακό γήπεδο που βρίσκεται στο Τσάιρι. Οι εργασίες συνεχίζονται. Αυτή την ώρα, σήμερα Σάββατο πρωί, τοποθετούνται τα τελευταία σίδερα της περίφραξης, έτσι ώστε να ολοκληρωθεί, και μετά η σάκη που βλέπετε είναι η χαλαζιακή άμμος που θα χρησιμοποιηθεί για να στηριχτεί το γήπεδο, και τα αποδυτήρια τα οποία τοποθετήθηκαν χθες είναι έτοιμα για τις μειχτές ομάδες, αλλά και για όσες ομάδες τελικά χρησιμοποιήσουν το συγκεκριμένο χώρο. Καλορίζικο να είναι.